Έκτορ εδώ. Σήμερα θα δοκιμάσω να κάνω ένα διαφορετικό βίντεο. Είναι βράδυ και είναι οι πιο παραγωγικές μου ώρες για κάποιο λόγο. Και άμα η φωνή μου σφυράει, να ξέρετε ότι είναι επειδή είναι αργά. Η απόλυτη ησυχία της νύχτας μου επιτρέπει να είμαι όσο εκφραστικός, ευαίσθητος και ρομαντικός θέλω. Επίσης, χαίρομαι όταν οι YouTubers ζητάνε συγγνώμη επειδή δεν ανέβασαν βίντεο πρόσφατα. Εγώ δεν ανέβασα γιατί είμαι πολύ απασχολημένος αυτόν τον καιρό. Και μάλιστα πέριψα την πρώτη μου δουλειά πρόσφατα και με έκανε να νιώσω πάρα πολύ μπάντας. Επίσης, δεν ένιωθα την ανάγκη να μοιραστώ κάτι μαζί σας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για τις Πανελλήνιες, αλλά συγκεκριμένα για τη δικιά μου εμπειρία, τη δικιά μου ιστορία. Πράγματα που θα πω σε αυτό το βίντεο δεν τα έχω πει σε κανέναν και σημαίνει πολλά που θα τα μοιραστώ μαζί σας. Θέτοντας μερικές βασικές προϋποθέσεις, οφείλετε να γνωρίζετε ότι και οι δύο γονείς μου έχουν τελειώσει νομική σχολή και η αδελφή μου σπουδάζει τώρα στο τμήμα της πολιτικής νομικής στο ΕΚΠΑ. Η ιστορία μας ξεκινάει Ιούνιο του 2015. 17 χρονών τότε, μόλις είχα τελειώσει ενδοσχολικές εξετάσεις στη Β' Λυκείου και ξεκίνησα φροντιστήρια όπως τα περισσότερα παιδιά της ηλικίας μου. Είχα όλο τον χρόνο μπροστά μου και ακριβώς με αυτό το σκεπτικό έπραξα. Ασχολήθηκα ελάχιστα με τα μαθήματα, αν και παρακολουθούσα κάθε μάθημα. Εδώ οφείλεται το τρελό μου τμήμα. Ήμουν της θεωρητικής κατεύθυνσης, όπου σήμαινε ότι τα αγόρια ήταν ελάχιστα και συγκεκριμένα στο φροντιστήριο ήμουν ο μόνος μου στο τμήμα με 7 κορίτσια, εκ των οποίων και η Αναστασία, που εξελίχθηκε να γίνει μία από τις καλύτερες μου φίλες. Το Σεπτέμβριο ήταν τα πρώτα διαγωνίσματα. Ξανά έπιανα τον εαυτό μου ήρεμο μέσα στη συνειδητή του άγνοια. Φυσικά και ήταν χαμηλές οι βαθμολογίες μου. Με φόβιζε πάντα να ενημερώνω τους γονείς μου για τους βαθμούς μου, γιατί πάντα ήταν μέτριοι και ποτέ δεν έφταναν τις απαιτήσεις τους. Οι Πανελλήνιες για μένα ήταν μια δοκιμασία προς τον εαυτό μου. Οι γονείς μου χώρισαν όταν ήμουν 5, αλλά να σας πω την αλήθεια, τους προτιμάω έτσι. Λίγες μέρες αργότερα ξεκίνησε το σχολείο. Είδα ξανά τους φίλους μου και πλέον μπορούσαμε όλοι μαζί, σαν γροθιά, να παραπονιόμαστε για τα φροντιστήρια και τα ιδιαίτερά μας. Θυμάμαι στο σχολείο, στα μαθήματα γενικής παιδείας και κατευθύνσεως, ήμουν καθισμένος πάντα μαζί με τον κοριτό μου τον Γιάννη. Όπου στα μαθήματα της γενικής παιδείας είτε θα αναλύαμε τα κορίτσια του σχολείου, είτε θα αντιγράφαμε τα μαθήματα της κατεύθυνσης, είτε θα κοιμόμασταν. Στην κατεύθυνση αντιθέτως, παρακολουθούσαμε. Ήμασταν διψασμένοι για επιτυχία και πάντα λέγαμε για το πόσο ωραία είναι η ζωή μετά το σχολείο. Και είναι. Ειλικρινά, δεν μου λείπει καθόλου το σχολείο. Είχα την τάση να έχω πολλούς φίλους πάντα, γι' αυτό που και να ήμουν γνώριζα κάποιον ή με αναγνώριζα αυτός και μιλούσαμε, αλλά δεν ήμουν κανενός ο καλύτερος φίλος. Και αυτό με έχει οδηγήσει σε πολλές μοναχικές στιγμές, γιατί είσαι πάντα ο αναπληρωματικός και μπορεί να φωνάζεις πως είσαι αδερφός με κάποιον, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Ο καιρός περνούσε. Ακόμα είχα αντοχές και προσπαθούσα, διάβαζα. Δεν πήγαμε την πενθήμερη εκδρομή μας, γιατί ήμασταν πολύ ψαρωμένοι για τις μέρες διαβάσματός μας. Σε παρένθεση, ήμασταν φλόροι, αλλά τέλος πάντων, και δεν μπορούσαμε να μαζέψουμε τις δηλώσεις εγκαίρως. Πράγμα που μετανιώσαμε αργότερα. Οι καθηγητές στο σχολείο έκαναν καταπληκτική δουλειά. Συγκεκριμένα ο καθηγητής αρχαίων μου με έκανε να ερωτευτώ τη χώρα μου, την ιστορία μου, τη γλώσσα μου και τη φιλοσοφία πίσω από αυτήν, μαθαίνοντας τις ηθικές αξίες των προγόνων, λόγια που θα με συμβουλεύουν για πάντα. Πίστευε σε μένα όταν δεν πίστευα εγώ, και στο φροντιστήριο δεν μπορώ να ξεχάσω την καθηγήτρια της έκθεσής μου, που μου έμαθε να μιλάω και να γράφω άρτια, να λέω την άποψή μου ανοιχτά. Σας ευχαριστώ και σας θυμάμαι, και δεν μπόρεσα να κάνω αλλιώς. Ήδη προχωρούσε και οι αντοχές τελείωναν. Ο Γιάννης με είχε ξεπεράσει τις επιδόσεις και μαζί με άλλους παράγοντες το ηθικό ήταν χαμηλό. Κόντευε το Πάσχα και σιγά σιγά ξεκινούσαν οι επαναλήψεις. Στο φροντιστήριο το τμήμα δεν ήταν πλέον τόσο δεμένο. Φέρω κι εγώ μεγάλη ευθύνη, οπότε αντί να ασχολούμαι με τα μαθήματά μου, έψαχνα διαφυγή αλλού. Στην τελική ήταν 7 κορίτσια. Όποιος κατάλαβε. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ένα βράδυ προετοίμαζα στο θρανείο μου να πω τη μετάφραση. Και η Αναστασία ήρθε και μου πέταξε ένα ποτήρι νερό μέσα στο τμήμα μπροστά σε όλους. Αλλά εντάξει, δεν κρατάω καγία. Βασικά κρατάω καγία, γιατί είχα διαβάσει εκείνο το βράδυ και δεν είπα μετάφραση εξαιτίας σου. Μαρή. Συνεχίζω. Εν τω μεταξύ, στο φροντιστήριο κάθε τετράμινο θα μας φώναζε ο διευθυντής ή μια ψυχολόγος για να μας πούν την πρόοδό μας. Ήταν άσχημες εμπειρίες για μένα. Στα πρώτα 2 εξάμηνα, εφόσον με αντιμετώπιζαν ως δυσφήμιση για τις καλές επιδόσεις του φροντιστηρίου, αν και στο τέλος πίστεψαν σε μένα. Όλοι πίστευαν σε μένα. Εγώ δεν μπορούσα. Γιατί δεν πίστευε σε μένα το μόνο άτομο που με ένοιαζε. Έναν μήνα μακριά από τις εξετάσεις, κάναμε επαναλήψεις εφόλης της ύλης. Μου άρεσε πολύ η ιστορία και η έκθεση.
τα αρχαία λιγότερο και τα λατινικά καθόλου. Τα λατινικά δεν μπόρεσα ποτέ να τα κατακτήσω δυστυχώς. Παρόλο που το περιεχόμενο των κειμένων μου άρεσε και παθιαζόμουν. Λίγες μέρες πριν αρχίσουν οι εξετάσεις, με έσπρωξα στα όρια μου. Είχα πανικοβληθεί, είχα αγχωθεί και ήμουν ακόμα διψασμένος. Πολλές φορές λειτουργούσα καλύτερα υποπίεση όταν ήμουν μικρότερος, ενώ τώρα θεωρώ την οργάνωση απαραίτητη. Σε ό,τι κάνω, ακόμα και για τα πιο απλά πράγματα. Αν και μερικές φορές δεν υπάρχει καλύτερο διάλειμμα από το να αφήνομαι στο έλεος της όρεξης ή της βαρεμάρας μου. Η πιεστική ρουτίνα μου επέτρεπε να εκφράζομαι πολύ μέσα από το γραπτό λόγο, και εκείνες τις μέρες δημοσίευσα ένα από τα αγαπημένα μου αποφθέγματα, με στίχους που με έχουν στοιχειώσει όπως «Ένας αγώνας να μου αποδείξω ότι μπορώ», γιατί αυτός είμαι εγώ, ένας ρομαντικός που θέλει να αλλάξει τον κόσμο, ενώ δεν μπορεί να αλλάξει τον εαυτό του. Έγραφα και ποίηματα, τα οποία δεν μπορώ να βρω πλέον, αλλά τα θυμάμαι, να είναι τελείως αφηρημένα και απολύτως αληθινά. Μία εβδομάδα πριν τις Πανελλήνιες, λόγω του χωρισμού των γονιών μου, βρισκόμουν αιωρούμενος μεταξύ των δύο σπιτιών. Συχνά ήμουν με τον πατέρα μου, γιατί πίστευα ότι είχαμε μια μοναδική σχέση και ήθελα πολύ να του μοιάσω και να τον ικανοποιήσω. Και όπως αργότερα συνειδητοποίησα, όλη μου η σχολική καριέρα ήταν ένας αέναος αγώνας να ικανοποιήσω άλλους. Φοβόμουν, αλλά ήμουν και ήρεμος. Ποτέ δεν λειτουργήσε το καταλυτικό ένστικτο αδρεναλίνης που χρειαζόμουν. 16 Μαΐου 2016. Πρώτο μάθημα έκθεση. Ήμουν σίγουρος για την έκθεση. Ήταν το δυνατό μου και το πάθος μου. Ένα κρύο πρωινό Δευτέρας συγκεντρωθήκαμε όλοι οι μαθητές στο θέατρο, όπου η Δημόσια Επιτροπή μας ενημέρωνε για τους κανονισμούς και τη σωστή χρήση του τετραδίου. Το άγχος ήταν λίγο. Πλέον είχαμε διαβάσει τόσο που ό,τι και να συνέβαινε είχαμε προσπαθήσει. Οι απεσταλμένοι του δημοσίου, αν και σε ιδιωτικό σχολείο, μας φέρθηκαν άριστα. Μας παραδίδουν τα θέματα και βλέπω θέμα έκθεσης η φιλία. Το εξωφρενικό outsider, η θεματολογία παγίδα. Θυμάμαι πως εκείνη τη μέρα έκανα την καλύτερη διαχείριση του χρόνου, εφόσον στο τελικό κουδούνι μόλις είχα τελειώσει τη διόρθωσή μου. Όταν βγήκα έξω, το ομορφότερο συναίσθημα. Ένα βήμα πιο κοντά στην ελευθερία. 2 μέρες αργότερα ήταν η σειρά των αρχαίων. Είχα μείνει ξύπνιος όλο το βράδυ λόγω της μικρής απόστασης ημερών από την έκθεση αλλά και τη γιγάντια ύλη που είχε. Πήγα να δώσω χωρίς να διαβάσω καθόλου γραμματική και καθόλου πρωταγόρα, ένα εκ των 4 αρχαίων διαλόγων που έπρεπε να αποστηθήσουμε. Ήμουν πολύ αγχωμένος γιατί εδώ πέρα όλα παίζονταν. Ήταν το μάθημα βαρύτητας. Όταν έφτασα στο σχολείο και είδα τον Γιάννη, με ενημέρωσε πως και ο ίδιος δεν είχε αγγίξει καθόλου πρωταγόρα. Οπότε μοιραστήκαμε το άγχος. Όταν έφεραν τα θέματα, ήταν η μόνη περίπτωση που εγώ και ο Γιάννης δεν μιλούσαμε ο ένας τον άλλον. Είχαμε αλλάξει χρώμα. Μόλις κράτησα τα θέματα, έτρεμε το χέρι μου. Ήρισα το χαρτί ανάποδα 3 φορές, διότι από το άγχος μου δεν μπορούσα να το διαβάσω. Και τότε η λύτρωση. Έπεσε Αριστοτέλης. Κύριε Βουβονίκο, δεν θα σας απογοητεύσω. Και πράγματι δεν το έκανα. Αποσπώντας υπερβολικά πολλούς πόντους από το γνωστό κείμενο, τη μετάφραση του αγνώστου αλλά και τη γραμματική παραδόξως. Κανείς δεν είπε ωστόσο ότι είχα διαβάσει συντακτικό. Όταν βγήκα από την αίθουσα, ήμουν στεναχωρημένος με τον εαυτό μου και θυμάμαι να δακρύζω χωρίς να ξέρω γιατί. Σε αυτό το σημείο σταματάει η περιπέτεια των εξετάσεων και φτάνουμε σε ένα από τα πιο τρομακτικά σημεία της ζωής μου. Επόμενο μάθημα ήταν η ιστορία. Είχαμε 5 μέρες διαφορά από τα αρχαία, αλλά για 3 μέρες δεν μπόρεσα να μελετήσω. Και ξεκινάω την προπαραμονή των εξετάσεων αγχωμένος. Για όσους δεν γνωρίζετε, το πανέμορφο μάθημα της ιστορίας δυστυχώς εξετάζεται με γνώμονα την παπαγαλία και όχι την κριτική σκέψη και την κατανόηση των γεγονότων. Μπορούσα να σου αναλύσω την πολιτική 2 αιώνων με ονόματα και ημερομηνίες, ωστόσο η παραμικρή τοποθέτηση διαφορετικών συνώνυμων λέξεων από αυτόν του βιβλίου τιμωρούνταν. Το βράδυ πριν την εξέταση είχα τρομοκρατηθεί, δεν μπορούσα να πω το βιβλίο απ' έξω. Οι φλέβες στο κεφάλι μου είχαν πεταχτεί και δεν μπορούσα να ανασάνω σωστά. Οπότε παραιτήθηκα και έκλεισα το βιβλίο. Όσο καθόμουν, με είχε κυριεύσει γαλήνη. Οι συμμαθητές μου γύρω μου έλεγαν ο ένας τον άλλον ορισμούς και εγώ τους άκουγα, χωρίς να δίνω ιδιαίτερη σημασία. Ήρθαν τα θέματα, απάντησα ικανοποιητικά και έφυγα. Δεν θα πέρναγα νομική. Ήταν σίγουρο αυτό πλέον. Και όλο αυτόν τον καιρό είχα αποσπάσει υποτροφία από το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο της Κύπρου, όπου δεν είναι και ιδιαίτερα δύσκολο για να είμαι ειλικρινής. Το τελευταίο μάθημα ήταν τα όχι τόσο αγαπημένα λατινικά. Δεν τα κατήχα ποτέ και ούτε επρόκειτο μέσα σε μια εβδομάδα. Γι' αυτό και στην εξέτασή τους ήμουν αδιάφορος. Και τέλος χτύπησε το κουδούνι. Βγήκα και ανέπνευσα. Τελείωσαν.
Τα φύλλα πετούσαν γύρω μου. Τελείωσε το σχολείο. Τελείωσαν το πρωινό ξύπνημα, τα σχολικά λεωφορεία, τα κηρύγματα των καθηγητών, οι κανόνες, τα προειδοποίητα, τα μαθήματα, τα project, οι εργασίες. Αλλά σταμάτησαν οι εκδρομές, οι καφρίλες με τους φίλους, οι συζητήσεις μέσα στο μάθημα, τα σκονάκια, τα πειράγματα. Αλλά τώρα ξεκινούσαν όλα. Το πρώτο μου βίντεο μαζί με τον Θανάση και έναν άλλο Γιάννη γυρίστηκε εκείνη την ημέρα. Τις επόμενες 2 μέρες δεν σηκώθηκα από το κρεβάτι μου. Περιμέναμε τα αποτελέσματα. Ολοκληρώσαμε τα μηχανογραφικά μας και θυμάμαι να έχω δηλώσει όλα όσα μου επέβαλαν, αλλά κάτω-κάτω να βρίσκω λίγο τον εαυτό μου. Δειλά δήλωσα σκηνοθεσία στη Θεσσαλονίκη, φωτογραφία στην Αθήνα και για δίχτυα ασφαλείας νέες τεχνολογίες στην Πάτρα. Δεν δέχτηκα να δηλώσω ΤΕΙ. Μετά τις Πανελλήνιες, ωστόσο, είχαμε τις ενδοσχολικές εξετάσεις, όπου χαρακτηριστικά θυμάμαι να πηγαίνω αδιάβαστος, εφόσον λίγες ώρες πριν γράψουμε ήμουν είτε στη θάλασσα είτε σε σπίτια φίλων. Δεν είχα ιδέα τι έγραφα, αλλά δεν με ένοιαζε καθόλου. Θυμάμαι στο μάθημα της βιολογίας να ζητάει η ερώτηση ποιο συστατικό δίνει το έντονο γυαλιστερό κόκκινο χρώμα στο αίμα, και απάντησα: ο κομμουνισμός. Και βγήκαν ύστερα τα αποτελέσματα. Γινόταν ένα χάος μπροστά από τον πίνακα ανακοινώσεων. Πάλευα να δω το όνομά μου, όπου ξαφνικά το αναγνωρίζω. Έκθεση 13,5. Δεν ήταν αυτό που περίμενα, αλλά πέρασα στο επόμενο χαρτί. Αρχαία ελληνική γλώσσα 12,5. Όταν το 80% των μαθητών είχε πάρει κάτω από τη βάση, το 12,5 μου φάνηκε σαν όαση. Προχωράω στην ιστορία για να δω ένα 18,5. Η ένταση που επικρατούσε ήταν μοναδική. Ήλπιζα ακόμα να ικανοποιήσω τον πατέρα μου και προς το παρόν ήταν δυνατό. Ώσπου βλέπω στα λατινικά 9,9. Και τότε σταματάω. Χάνω τον έλεγχο και παρακολουθώ ακίνητος. Ήταν μια στροφή για τη ζωή μου εκείνη τη στιγμή. Μια σφαλιάρα από την πραγματικότητα. Απέτυχες και σου άξιζε, σκέφτηκα. Έτρεξα να φύγω από τον μπουλούκι. Τα δάκρυα έπληγαν τα μάτια μου και περίμεναν να ελευθερωθούν. Καθώς περπατούσα βιαστικά, πέφτω πάνω σε έναν από τους πιο κοντινούς μου καθηγητές. Τον είχα χρόνια. Δεν θα αναφέρω το όνομά του για τυπικούς λόγους, αλλά ήταν φαλακρός, με μουστάκι και γυαλί. Με σταματά και μου ρωτάει: τι συνέβη? Εκείνη τη στιγμή όλα γύρω μου σβήνουν, όπως το φιλμ όταν έρχεται σε επαφή με το φως. Πέφτω στην αγκαλιά του και αρχίζω να κλαίω. Απάντησα απέτυχα και φεύγω ξένος στην Κύπρο. Λίγες μέρες αργότερα ήθελε να μου μιλήσει ο πατέρας μου. Πίστευα ότι θα μου έδινε συμβουλές για την νομική σχολή και γενικά για τη ζωή σε ένα ξένο μέρος. Ωστόσο εκείνη τη νύχτα δεν θα την ξεχάσω ποτέ. 27 Ιουνίου 2016. Καθόμαστε έξω στη βεράντα με θέα όλη την Αθήνα. Μου λέει την ιστορία για το πώς επέλεξε να γίνει δικηγόρος. Κατάλαβα ότι για να χρησιμοποιεί την ρητορία του, κάτι άλλο θέλει να μου προτείνει, και είχα άσχημο προαίσθημα. Με τα πολλά και τα λίγα, μου έθεσε τελεσίγραφο να ξαναδώσω Πανελλήνιες για να περάσω στην Ελλάδα, και ότι δεν έπρεπε να πάω στην Κύπρο. Εκείνη τη στιγμή πάγωσα. Δεν ήθελα και δεν μπορούσα άλλο. Να ξαναζήσω, αλλά παράλληλα να μην αρχίσω να ζω. Το απάντησα πως δεν ήμουν σίγουρος πως θέλω να γίνω δικηγόρος και πως δεν ήμουν σε θέση να θυσιάσω ένα χρόνο από τη ζωή μου για το όνειρο ενός άλλου. Ήταν η πρώτη φορά που αρνήθηκα και δεν υπάκουσα τον πατέρα μου. Είπα πως ήθελα να γίνω αυτό που πάντα ήθελα, την αγάπη που δεν σας έχω αναφέρει ακόμα. Τη σκηνοθεσία. Να προβάλλω και να δημιουργώ εικόνες. Τη μαγεία της ψευδαίσθησης και το όπλο της τέχνης. Να δείξω όλα όσα δεν μπορούσα να πω, γιατί δεν είμαι καλός στο να εκφράζομαι. Έχασα όσα άτομα αγαπούσα και νοιαζόμουν γι' αυτό. Γιατί είτε επειδή δεν μπόρεσα να τους πω πως νιώθω, είτε επειδή όταν τους το είπα, ήταν τέτοιος ο τρόπος που δεν μπόρεσαν να το δεχτούν. Και πονούσα πολύ. Αλλά δεν το έδειχνα, γιατί ούτε καν τα συναισθήματά μου δεν μπορώ να εκφράσω σωστά. Και πέρα από αυτά, είμαι ερωτευμένος με τα ζεστά χρώματα, τις ιστορίες, τη διαφυγή από την πραγματικότητα, τη δόξα και την ομορφιά. Οπότε σηκώθηκα και είπα: θέλω να γίνω σκηνοθέτης.
Και τότε άκουσα το χειρότερο πράγμα που έχω ακούσει ποτέ. Άμα θες να γίνεις σκηνοθέτης, πήγαινε γίνε μόνος σου. Εμένα να με ξεχάσεις. Αλλά αυτή τη θέα μόνο λίγοι μπορούν να την έχουν. Έτσι κατέληξα 3 το πρωί, στους δρόμους. Παραπατούσα, βρισκόμουν σε απελπιστική κατάσταση. Μόλις προδόθηκα από το πιο κοντινό μου άτομο, επειδή μόνο και μόνο έχω όνειρα. Σε λίγο καιρό κλείνω 1 χρόνο χωρίς καμία επαφή με τον πατέρα μου. Προσπάθησα να επικοινωνήσω μαζί του παλαιότερα, αλλά πλέον σταμάτησα. Δεν αξίζει. Και όποιος αστερεί τα όνειρα είναι λίγος για εσάς. Όταν ανακοινώθηκαν οι βάσεις, δεν πίστευα ότι είχα περάσει τις νέες τεχνολογίες στην Πάτρα, στη χαμηλότερη επιλογή μου. Οι σχολές φωτογραφίας και σκηνοθεσίας ανέβηκαν τραγικά πολύ λόγω της μεγάλης ζήτησής τους, μόνο και μόνο για να μάθω αργότερα ότι υπολειτουργούν και ότι οι φοιτητές τους δεν είναι ικανοποιημένοι. Όλο το καλοκαίρι δούλευα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Προσπαθούσα να μαζέψω λεφτά για να πληρώνω ιδιωτική σχολή σκηνοθεσίας και τα κατάφερα. Και ζήλευα που έβλεπα φίλους μου να είναι στις διακοπές τους μετά τις Πανελλήνιες. Όμως ήξερα πως για την επιτυχία ο δρόμος είναι δύσκολος. Δούλευα και οι κόποι μου απέδωσαν. Και όλο αυτόν τον καιρό κατάφερα πολλά. Γνώρισα τον κόσμο, εξερευνούσα, ζούσα, έμαθα νέους ανθρώπους, αλλά κυρίως ορίμασα. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορούσε να μου κάνει. Είμαι πλέον ανεξάρτητος, ασκώ επιρροή στους γνωστούς μου και σπάνια με αναγνωρίζουν άγνωστοι στον δρόμο. Τα κανάλια μου στο YouTube ενσωματώθηκαν στο δίκτυο του καναλιού του MadTV. Ίδρυσα μαζί με άλλα 2 παιδιά μια δισκογραφική εταιρεία. Έχω γυρίσει 2 ταινίες, οι οποίες έλαβαν θετικά σχόλια από σημαντικούς παράγοντες του κινηματογράφου. Μέχρι το Σεπτέμβριο θα έχω γυρίσει άλλες 2. Έχουν σταλθεί σε φεστιβάλ σε όλο τον κόσμο. Δουλεύω και συνεισφέρω στην οικογένειά μου. Έχω αυτοκίνητο, αλλά ακόμα δεν μπορώ να εκφραστώ όπως θα ήθελα. Έχω δεθεί με τη μητέρα μου και την αδελφή μου, που χωρίς αυτές δεν θα μπορούσα να πετύχω πολλά πράγματα και είναι τα στηρίγματά μου από την αρχή. Σας ευχαριστώ. Και άμα μερικές φορές γίνομαι υπερβολικός, είναι γιατί μέσα από την επιτυχία μου θέλω να σας ανταμείψω. Βρίσκομαι στην καλύτερη κατάσταση που θα μπορούσα να βρίσκομαι. Ευχαριστώ επίσης και εσάς που αγκαλιάσατε το μικρό μας κανάλι γρήγορα. Δεν με νοιάζουν οι αριθμοί, ποτέ δεν τους κυνηγούσα. Γι' αυτό μην σταματάτε να ονειρεύεστε και να προσπαθείτε. Η ζωή είναι φτιαγμένη για αυτά τα άτομα που δεν κυνηγούν το μισθό, αλλά φτιάχνουν το δικό τους. Σε αυτούς που δεν φεύγουν στο εξωτερικό, αλλά δίνουν όλο τους το είναι στη χώρα τους και στα όνειρά τους. Αυτός ο κόσμος είναι για τους ρομαντικούς, τους τρελούς, τα ασχημόπαπα και τα μαύρα πρόβατα. Μην ακούσετε κανέναν που σας λέει ότι δεν μπορείτε. Ένας δειλός είναι ανίκανος να δείξει αγάπη. Αυτό είναι προνόμιο των γενναίων. Σας ευχαριστώ.